Ο κόσμος του hacking μοιάζει αρκετά μυστηριώδης και εγωιτευτικός, δεδομένου ότι λίγοι έχουν τις δεξιότητες να ασχοληθούν με αυτό. Υπάρχουν τρεις κατηγορίες hackers, οι white hat, οι black hat και οι grey hat hackers. Στην πρώτη κατηγορία ανήκουν οι hackers που δουλεύουν ως σύμβουλοι ασφαλείας για διάφορες εταιρείες. Στη δεύτερη κατηγορία ανήκουν εκείνοι που διαπράττουν κυβερνοεγκλήματα, αποσκοπώντας το κέρδος ή απλώς την πρόκληση χάους, και στην τρίτη κατηγορία ανήκουν οι hackers που χρησιμοποιούν τους υπολογιστές για διερεύνηση, προσπαθώντας να τιμωρήσουν φερόμενους κυβερνοεγκληματίες. Ας δούμε όμως τους top 10 καλύτερους διασημότερους hackers όλων των εποχών. Πρώτος στη λίστα είναι ο Kevin Mitnick, γνωστός και ως The Condor ή The Darkside Hacker. Ο Mitnick κατέχει τον τίτλο του καλύτερου hacker όλων των εποχών. Μάλιστα, το Υπουργείο Δικαιοσύνης των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής τον αποκάλεσε τον πιο καταζητούμενο εγκληματία υπολογιστών στην ιστορία του έθνους. Ο Mitnick ξεκίνησε το hacking σε νεαρή ηλικία, ωστόσο, αναφερόμενος στη δράση του, τη χαρακτηρίζει ως social engineering και όχι ως hacking. Βρέθηκε στο επίκεντρο της προσοχής του κοινού το 1981, που χάκαρε τη διοίκηση άμυνας της Βόρειας Αμερικής, ένα επίτευγμα που ενέπνευσε την ταινία War Games το 1983. Δύο ακόμη περιπτώσεις hacking κατέστησαν το Mitnick το νούμερο 1 hacker όλων των εποχών. Η πρώτη ήταν το 1989, που εισέβαλε στην Digital Equipment Corporation για να δημιουργήσει αντίγραφα του software της. Μετά από ποινή φυλάκισης 1 έτους για το hack του δικτύου της εταιρείας, αφέθηκε ελεύθερος με 3 χρόνια ελεγχόμενης αποφυλάκησης. Κατά τη διάρκεια της υποόρους απελευθέρωσής του, χάκαρε τα συστήματα voicemail της Pacific Bell. Στη συνέχεια, εκδόθηκε ένταλμα για τη σύλληψή του, ωστόσο ο Mitnick διέφυγε και έζησε κρυμμένος για πάνω από 2 χρόνια. Βρέθηκε στη γραμμή μεταξύ White Hat και Black Hat Hacker, ιδρύοντας το 2014 την εταιρεία συμβούλων κυβερνοασφάλειας Mitnick's Absolute Zero Day Exploit Exchange. Η ιστορία του Kevin Mitnick είναι τόσο άγρια που ενέπνευσε ακόμα μια ταινία με τον τίτλο Trackdown. Το 1995 ο Mitnick συνελήφθη και καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλάκισης. Όταν αποφυλακίστηκε το 2000, του απαγόρευσαν τη χρήση συσκευών με πληκτρολόγιο για χρόνια. Αφού αφέθηκε ελεύθερος, έγινε σύμβουλος και δημόσιος ομιλητής για την ασφάλεια των υπολογιστών. Σήμερα διευθύνει τη Mitnick Security Consulting. Δεύτερη στη λίστα είναι η Anonymous. Οι Anonymous είναι ίσως οι πιο γνωστοί hackers όλων των εποχών, αλλά και πιο νεφελώδης. Πρόκειται για μια ομάδα που παρουσιάζει μικρή οργάνωση και εστιάζει στην έννοια της κοινωνικής δικαιοσύνης. Ο καθένας μπορεί να ενεργήσει στο όνομα των Anonymous. Η ομάδα έχει εμπνευστεί το στυλ της από ένα χαρακτήρα κόμικ και αποτελείται από τους λεγόμενους χακτιβιστές που εμπλέκονται σε πολιτικές και διεθνείς διαδηλώσεις. Ο πυρήνας τους φαίνεται πως σχηματίστηκε από μέλη του Forum 4chan το 2003. Η κολεκτίβα λέγεται ότι πήρε το όνομά της από τη δυνατότητα που παρέχει το διαδίκτυο στους χρήστες να δημοσιοποιούν πληροφορίες ή προσωπικά σχόλια χωρίς να υποχρεούνται να αποκαλύψουν την ταυτότητά τους. Η ομάδα συνδέθηκε με φάρσες μέχρι το 2008 που πραγματοποίησε μια συντονισμένη επίθεση στην ιστοσελίδα της Εκκλησίας της Σαϊεντολογίας και στη συνέχεια δημοσίευσε ένα βίντεο μιλώντας γαλλικά και φορώντας τη διάσημη μάσκα του Guy Fawkes. Ενώ το FBI και άλλες αστυνομικές υπηρεσίες έχουν εντοπίσει ορισμένα από τα πιο παραγωγικά μέλη της ομάδας, η έλλειψη πραγματικής ιεραρχίας καθιστά σχεδόν αδύνατο τον εντοπισμό ή την εξάλειψη των Anonymous στο σύνολό τους. Στο στόχαστρο της κολεκτίβας έχουν βρεθεί και άλλοι εξωσημείωτοι στόχοι, όπως η Amazon, η PayPal, η Sony, η Εκκλησία Βαπτιστών του Westboro, τμήματα του Dark Web και οι κυβερνήσεις της Αυστραλίας, της Ινδίας, της Συρίας και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Η ομάδα συνεχίζει τον χακτιβισμό της μέχρι σήμερα. Επιπλέον, από το 2011, οι Anonymous έχουν δημιουργήσει 2 σχετικές hacking ομάδες με τις ονομασίες Lulzsec και Antisec. Στην τρίτη θέση της λίστας βρίσκεται ο Adrian Lamo. Το 2001, ο 20χρονος τότε Lamo χρησιμοποίησε ένα μη προστατευμένο εργαλείο διαχείρισης περιεχομένου στο Yahoo για να τροποποιήσει ένα άρθρο του Reuters και να προσθέσει ένα ψεύτικο απόσπασμα που αποδόθηκε στον πρώην Γενικό Εισαγγελέα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής,
John Ashcroft. Ο Λάμος συνήθως χάκαρε συστήματα και στη συνέχεια ειδοποιούσε τόσο τα μέσα ενημέρωσης όσο και τα θύματά του. Σε ορισμένες περιπτώσεις βοηθούσε τα θύματα να καθαρίσουν το χάος και να βελτιώσουν την ασφάλειά τους. Το 2002 χάκαρε το δίκτυο του New York Times και άρχισε να διεξάγει έρευνα για υψηλού προφίλ δημόσιες προσωπικότητες. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να του επιβληθεί ποινή 2 ετών δοκιμασίας και πρόστιμο 65.000 περίπου δολαρίων. Ο Λάμο είναι γνωστός και ως ο άστεγος hacker γιατί προτιμούσε να περιπλανάται στους δρόμους με λίγο περισσότερο από ένα σακίδιο και συνήθως δεν είχε σταθερή κατοικία. Ο Άλμπερτ Γκονζάλες είναι ένας ακόμη από τους καλύτερους hackers στον κόσμο. Ξεκίνησε ως αρχηγός μιας hacking ομάδας με την ονομασία Shadow Crew σε γυμνάσιο του Μαϊάμι. Εκτός από την κλοπή και πώληση αριθμών πιστωτικών καρτών, η Shadow Crew δημιουργούσε επίσης ψεύτικα διαβατήρια, κάρτες ασφάλισης υγείας και πιστοποιητικά γέννησης για εγκλήματα κλοπής ταυτότητας. Ο Γκονζάλες άνοιξε το δρόμο για τη διαδικτυακή του φήμη όταν συγκέντρωσε περισσότερα από 170 εκατομμύρια αριθμούς καρτών μέσα σε 2 χρόνια. Έπειτα, χάκαρε τα databases των εταιριών TJX και Heartland Payment Systems και έκλεψε όλους τους αριθμούς πιστωτικών καρτών που ήταν αποθηκευμένες σε αυτά. Στα 22 του συνελήφθη στη Νέα Υόρκη για απάτη με χρεωστικές κάρτες. Για να αποφύγει τη φυλάκιση, έγινε πληροφοριοδότης της μυστικής υπηρεσίας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Παράλληλα όμως, συνέχιζε τις εγκληματικές του δραστηριότητες. Μαζί με μια ομάδα συνεργών, έκλεψε περισσότερους από 180 εκατομμύρια λογαριασμούς καρτών πληρωμής από διάφορες εταιρείες, συμπεριλαμβανομένων των OfficeMax, Dave & Buster's και Boston Market. Χρησιμοποιώντας SQL Injection, ο διάσημος hacker και η ομάδα του ανέπτυξαν backdoors σε πολλά εταιρικά δίκτυα. Στην καταδίκη του το 2015, ο Ομοσπονδιακός Εισαγγελέας χαρακτήρισε την ανθρώπινη θυματοποίηση του Γκονζάλες απαράμιλη. Στη λίστα μας περιλαμβάνονται και οι hackers Matthew Bevan και Richard Price. Ο Bevan και ο Price είναι ένα δίδυμο Βρετανών hackers που παραβίασαν στρατιωτικά δίκτυα το 1996, συμπεριλαμβανομένης της βάσης πολεμικής αεροπορίας Griffiths, της Υπηρεσίας Πληροφοριακών Συστημάτων Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του Κορεατικού Ινστιτούτου Ερευνών Ατομικής Ενέργειας. Οι hackers, που είναι γνωστοί και με τα ψευδόνυμα Gucci και Datastream Cowboy αντίστοιχα, κατηγορήθηκαν ότι ξεκίνησαν σχεδόν έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Ο Bevan ισχυρίζεται ότι ήθελε να αποδείξει μια θεωρία συνωμοσίας για UFO. Είτε είχαν κακόβουλη πρόθεση είτε όχι, οι Bevan και Price απέδειξαν ότι ακόμα και τα στρατιωτικά δίκτυα είναι ευάλωτα. Ακολουθεί η περίπτωση του Jinson James Ancheta. Ο Ancheta, γνωστός και ως Resilient, δεν επεδίωκε να χακάρει συστήματα για να κλέψει δεδομένα πιστωτικών καρτών ή για να συντρίψει δίκτυα για την παροχή κοινωνικής δικαιοσύνης. Ανταυτού, είχε ιδιαίτερη περιέργεια για τα botnets. Αυτά τα botnets αποτελούνταν από software-based επιθέσεις που παραβίαζαν τον έλεγχο ενός συστήματος υπολογιστή. Μέχρι το 2005, ο Ancheta είχε παραβιάσει επιτυχώς περίπου 500.000 υπολογιστές. Λέγεται ότι χρησιμοποίησε αυτό το δίκτυο για όφελός του, πωλώντας πρόσβαση σε διαφημιστικές εταιρείες και άλλους hackers. Η τιμωρία του ήταν ποινή φυλάκισης 57 μηνών και πρόστιμο 75.000 δολαρίων, σηματοδοτώντας την πρώτη φορά που ένας hacker μπήκε στη φυλακή για χρήση botnet. Στους διασημότερους hackers συγκαταλέγεται και ο Michael Kals, γνωστός και ως Mafia Boy. Τον Φεβρουάριο του 2000, ο 15χρονος τότε Kals ανακάλυψε πώς να παραβιάσει δίκτυα υπολογιστών πανεπιστημίων. Χρησιμοποίησε τους συνδυασμένους πόρους τους για να διαταράξει τη νούμερο 1 τότε μηχανή αναζήτησης, το Yahoo. Μέσα σε μία εβδομάδα είχε επίσης χτυπήσει την Dell, το eBay, το CNN και την Amazon με DOS επίθεση που κατέκλυσε τους εταιρικούς σερβερς και προκάλεσε την κατάρρευση των sites τους. Η θέσπιση νομοθεσίας για το κυβερνοέγκλημα έγινε ξαφνικά κορυφαία κυβερνητική προτεραιότητα χάρη στις επιθέσεις του Kals. Στην επόμενη θέση βρίσκεται ο Kevin Poulsen. Ο Poulsen κέρδισε τα πρώτα 15 λεπτά φήμης του χρησιμοποιώντας τις περίπλοκες γνώσεις του για τα τηλεφωνικά συστήματα. Χάκαρε τις τηλεφωνικές γραμμές ενός ραδιοφωνικού σταθμού
και έβγαλε τον εαυτό του νικητή μιας ολοκένουργιας Porsche διακοπών και $20.000. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τον ονόμασαν Hannibal Lecter για το έγκλημα στον υπολογιστή. Το 1983, ο 17χρονος τότε Poulsen, χρησιμοποιώντας το ψευδόνυμο Dark Dant, χάκαρε το ARPANET, το δίκτυο υπολογιστών του Πενταγώνου των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Αν και πιάστηκε γρήγορα, η κυβέρνηση αποφάσισε να μην τον διώξει. Ανταυτού τον άφησε ελεύθερο με προειδοποίηση. Ωστόσο, ο Poulsen δεν άκουσε αυτή την προειδοποίηση και συνέχισε τη δράση του στο hacking. Το 1988 χάκαρε έναν ομοσπονδιακό υπολογιστή και έκλεψε αρχεία που αφορούσαν τον πρόεδρο των Φιλιππίνων, Φερδινάνδο Μάρκο. Συνελήφθη σε ένα σούπερ μάρκετ και καταδικάστηκε σε 51 μήνες φυλάκισης. Το απαγορεύτηκε να χρησιμοποιήσει υπολογιστή για 3 χρόνια και του επιβλήθηκε να πληρώσει αποζημίωση $56.000. Από τότε έχει γίνει δημοσιογράφος και white hat hacker, γράφοντας για την κυβερνοασφάλεια και κοινωνικοπολιτικά ζητήματα. Επίσης συνεργάστηκε με άλλους κορυφαίους hackers πάνω σε διάφορα έργα αφιερωμένα στην κοινωνική δικαιοσύνη και την ελευθερία της πληροφόρησης. Στην ένατη θέση της λίστας βρίσκεται ο Jonathan James. Χρησιμοποιώντας το ψευδόνυμο Comrade, ο James παραβίασε διάφορες εταιρείες. Αυτό που τράβηξε ιδιαίτερα την προσοχή ήταν η εισβολή του στους υπολογιστές του Υπουργείου Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Ακόμα πιο εντυπωσιακό ήταν το γεγονός ότι ο James ήταν μόλις 15 ετών εκείνη την περίοδο. Σε συνέντευξή του παραδέχτηκε ότι εν μέρη εμπνεύστηκε από το βιβλίο The Cuckoo's Egg, που περιγράφει το κυνήγι ενός hacker υπολογιστών στη δεκαετία του 1980. Το hacking του επέτρεψε να έχει πρόσβαση σε πάνω από 3.000 μηνύματα από κυβερνητικούς υπαλλήλους, usernames, κωδικούς πρόσβασης και άλλα ευαίσθητα δεδομένα. Συνελήφθη το 2000 και καταδικάστηκε σε 6 μήνες κατοίκον περιορισμό, ενώ του απαγορεύτηκε η χρήση υπολογιστών για ψυχαγωγία. Ο James έγινε το νεότερο άτομο που καταδικάστηκε για παραβίαση των νόμων περί κυβερνοεγκλήματος. Το 2008 ο James αυτοκτόνησε με πυροβολισμό. Τέλος, δεν θα μπορούσε να λείπει από τη λίστα μας ο Έλληνας Άστρα. Πρόκειται για μια ιδιαίτερη περίπτωση hacker, καθώς δεν έχει αναγνωριστεί ποτέ δημόσια. Ωστόσο, λέγεται ότι ήταν ένας 58χρονος μαθηματικός το 2008 που συνελήφθη. Οι ελληνικές αρχές δήλωσαν ότι παραβίαζε τα συστήματα της αεροπορικής εταιρείας Dassault Group για περίπου μισή δεκαετία. Εκείνη την εποχή έκλεψε πληροφορίες τεχνολογίας όπλων για τα μαχητικά αεροσκάφη της εταιρείας και άλλα στρατιωτικά αεροσκάφη και τις πούλησε σε διάφορες χώρες. Συγκεκριμένα λέγεται ότι πούλησε αυτά τα δεδομένα σε σχεδόν 250 άτομα στη Μέση Ανατολή, τη Βραζιλία, τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ιταλία και τη Νότια Αφρική, όλα για $1.000. Οι ζημιές στην Dassault Group ανήλθαν σε πάνω από $360 εκατομμύρια. Κανείς δεν γνωρίζει γιατί η πλήρης ταυτότητά του δεν αποκαλύφθηκε ποτέ, ωστόσο η λέξη άστρα είναι μια σανσκριτική λέξη για το όπλο.